Η κυταρολογική ούρον αποκτά νέα διάσταση με την τεχνητή νοημοσύνη. Στην Αλφα Πρόληψης εφαρμόζουμε τη Hologic Genius, την πρώτη πλατφόρμα στην Ελλάδα τεχνητής νοημοσύνης στην κυταρολογία. Μιλάμε για AI κυταρολογία ούρων, μια εξέταση που χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη για να ανιχνεύει προκαρκινικά κύτταρα πριν καν εμφανιστούν συμπτώματα. Χάρη στους αλγόριθμους βαθιάς μάθησης, το σύστημα σκανάρει και αναλύει χιλιάδες κύτταρα ούρων, εντοπίζοντας προκαρκινικές και καρκινικές αλλοιώσεις με απόλυτη ακρίβεια. Η τεχνολογία Hologic Genius σαρώνει χιλιάδες κύτταρα και βρίσκει ακόμα και τις πιο μικρές αλλοιώσεις χωρίς λάθος. Αν καπνίζεις, έχεις ιστορικό αιματουρίας ή θέλεις απλώς να νιώθεις σίγουρος, ζήτα την AI κυταρολογική ούρον στην Αλφα Πρόληψης. Το αποτέλεσμα: έγκαιρη διάγνωση, ελαχιστοποίηση σφαλμάτων, πλήρως ψηφιακή απεικόνηση, ιδανικό για άνδρες με ιστορικό καπνίσματος, αιματουρία ή προβλήματα ουροποιητικού. Αλφα Πρόληψης. Πρωτοπορούμε στην πρόληψη με τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί η πρόληψη σήμερα είναι πιο έξυπνη από ποτέ.